Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Εκ μέρους των εκδόσεων της Εστίας σας καλωσορίζουμε στην απόψινη βραδιά στην παρουσίαση ενός πολύ σημαντικού βιβλίου, μιας πολύ σημαντικής ιστορικής έρευνας. Πρόκειται για τις ελληνικές κατοχικές κυβερνήσεις, δίκες κατοχικών των συλλόγων και εγκληματιών πολέμου του Σπύρου Γασπαρινάτου. Το βιβλίο έρχεται σε μια εποχή δύσκολη και τεταμένη στην Ελλάδα. Μολονότι θίγει ζητήματα, λεπτά, ευαίσθητα και καυτά από μια μακρινή εποχή, ή ίσως όχι και τόσο μακρινή, θα λέγαμε ότι οι ορολογίες και οι έννοιες που συναντά κανείς στην ιστοριογραφία σε ό,τι αφορά τον Εμφύλιο και ειδικά το κομμάτι αυτό που καλύπτει ο κύριος Γασπαρινάτος, τις έχουμε ακούσει πολύ τελευταία, καταχρηστικά και με έναν τρόπο πάρα πολύ βάναυσο. Ωστόσο, η ιστορία είναι εκεί και οφείλουμε να τη μελετήσουμε μακριά από δημιουργήσεις και εξειδανικεύσεις. Λίγα λόγια για τον συγγραφέα, ο οποίος έχει ένα πολύ σημαντικό έργο και μεγάλο έργο, ειδικά πάνω στην ιστορία της δεκαετίας του 40. Ο Σπύρος Γασπαρινάτος γεννήθηκε στο Αργοστόλι της Κεφαλινίας το 1930. Σπούδασε νομικά και πολιτικές επιστήμες στο Πανεπιστήμιο Αθηνών, υπήρξε μάχημος δικηγόρος από το 1955 μέχρι το 2013 και ενώ έχει δημοσιεύσει και σειρά νομικών μελετών. Παράλληλα όμως με τη δικηγορία, ασχολήθηκε μια άλλη μεγάλη του αγάπη, την ιστορία. Το συγγραφικό του έργο περιλαμβάνει το πεντάτομο συνολικά έργο «Κατοχή, τρεις τόμοι, απελευθέρωση, Δεκεμβριανά, Βάρκιζα, δύο τόμοι». Το έργο αυτό, το οποίο εκδόθηκε το 1999, με προλόγους από τον Κωνσταντίνο Στεφανόπουλο, Ανδρέα Παπανδρέου, Κωνσταντίνο Μητσοτάκη, Γρηγόρη Φαράκο, βραβεύτηκε το 2000 από την Ακαδημία Αθηνών. Άλλα ιστορικά του έργα είναι καλύπτουν την Βενετοκρατία στα νησιά του Ιουνίου, σελίδες από τα νησιακής ιστορίας, ενώ μαζί με τη σύζυγό του, Μέρη Γασπαρινάτου Τζουγανάτου, έχουν συγγράψει και το γλωσσάριο κυριωματικές εκφράσεις της Κεφαλονιάς. Απόψε θα μιλήσουν για το βιβλίο. Έχουμε ένα εκλεκτό πάνελ. Θα ξεκινήσουμε με αλφαβητική σειρά. Ο Νίκος Αλβιζάτος, καθηγητής Πανεπιστημιακού Δικαίου του Πανεπιστημίου Αθηνών. Σύνταγμα. Ο κύριος Αναστάσιος Ιωάννης Μεταξάς, τακτικό μέλος της Ακαδημία European Indisciplinaire, καθηγητής. Και ο κύριος Γιάννης Πρετεντέρης, ο δημοσιογράφος. Στο τέλος θα ακούσουμε τον ίδιο τον κύριο, τον συγγραφέα του βιβλίου. Κύριε Λιβιζάτη, έχετε το λόγο. Καλησπέρα σας και από μένα και ευχαριστώ τις εκδόσεις της Εστίας και τον κύριο Γασπαρινάτου για την πολύ ευγενική πρόσκληση. Ξεκινάω με μία εικόνα. 9 Απριλίου 1940, 4 και 4 το πρωί, απροειδοποίητα, ένα τεράστιο μεταγωγικό του γερμανικού ναυτικού καταπλέει στο λιμάνι της Κοπενχάγης, το οποίο είναι η ίδια η πόλη βέβαια, σε κεντρικό ντοκ. Πρόκειται για το Hansestadt Danzig, το οποίο μεταφέρει περίπου 3.000 καταδρομής, οι οποίοι καταλαμβάνουν αστραπιαία, χωρίς την παραμικρή αντίσταση, αφενός μεν το Γενικό Επιτελείο Στρατού, αφετέρου με ελάχιστη αντίσταση τα ανάκτορα του Αμαλίενμπροκ, δηλαδή κάποιοι φρουροί προβάλλουν κάποια αντίσταση. Η χώρα υπογράφει ανακοχή μέσα σε λίγες ώρες, υπάρχουν 16 Δανείοι νεκροί. Ο βασιλιάς Χριστιανός, ο 10ος παραμένει στη θέση του, 10ος, και σχηματίζεται κυβέρνηση οικουμενική, στην οποία μετέχουν όλα τα κόμματα, με πρωτοστατούν το Σοσιαλιστικό Κόμμα και τον προπολεμικό μεγάλο σοσιαλιστή ηγέτη Thorvald Stauring, δεν μετέχουν απλώς
το Ναζιστικό κόμμα με 1,9% και το Κομμουνιστικό κόμμα με 1,6%. Η κυβέρνηση αυτή με Γερμανό αρμοστή παραμένει στην εξουσία ως το 43, τότε έχουμε κάποια επεισόδια. Σημειωτών το 1943 διεξάγονται και εκλογές. Τα κόμματα τα οποία μετέχουν σε αυτή την κυβέρνηση παίρνουν το 89% των ψήφων. Το ναζιστικό πάλι 1,9%. Γίνονται κάποια επεισόδια λόγω απεργιών εκείνο το καλοκαίρι και συλλαμβάνονται, αλλά δεν εκτελούνται κομμουνιστές. Το μεγάλο επίτευγμα αυτής της κυβέρνησης είναι ότι δεν έχουμε ολοκαύτωμα. Είναι η μόνη χώρα στη Δανία πλήρη προστασία των Εβραίων. Παρετούνται οι υπουργοί, αλλά οι μόνιμοι γενικοί γραμματείς εξακολουθούν να διοικούν τη χώρα. Το ανέφερα ως χαρακτηριστικό παράδειγμα μη υπάρξεως συγκρούσεως εμφυλίου πολέμου και ακριβώς αυτό το παράδειγμα, το οποίο φυσικά εξηγείται πέραν όλων των άλλων από τη γεωγραφία μιας χώρας που δεν έχει βουνά και που τι αντίσταση να κάνει, φτάνουμε στο τέλος και παρά τα αυτά διώκονται μερικοί συνεργάτες των Γερμανών, δεν έχω βρει να έχει γίνει εκτέλεση. Και το 2003 ο κεντροδεξιός πρωθυπουργός της Δανίας, επί 8 χρόνια πρωθυπουργός, Άντερ Φόκτ Ρασμούσεν, ο μετέπειτα Γενικός Γραμματέας του ΝΑΤΟ, στα 60 χρόνια από τα περιστατικά του 1943 που σας έλεγα προηγουμένως, έκανε μία δήλωση, ήταν ηθικά αδικαιολόγητη. Ηθικά επαναλαμβάνω, morally unjustifiable, η συνεργασία των Δανών με τους Γερμανούς κατακτητές. Δεύτερο παράδειγμα, Ιούλιος 1940, στο Βυσί συνέρχεται η Βουλή του Λαϊκού Μετόπου. Η Βουλή η οποία το 1936 είχε βγάλει την κυβέρνηση Λεόν Μπλουμ, σοσιαλιστών και κομμουνιστών, και η οποία με ψήφους 450 έναντι 80 δίνει στον στρατάρχη Πετάν πλήρη λευκό εξουσιοδότηση για τη διακυβέρνηση της Γαλλίας. Είναι γνωστό ότι τα πνεύματα αλλάζουν στα 2 περίπου χρόνια, τότε η προσχώρηση των Γάλλων στο Βυσί είναι τεράστια, δεν υπάρχει ίχνος αντιστάσεως. Θυμάμαι, Γιάννη, είμαι λίγο μεγαλύτερος, αλλά ήταν περίπου η εποχή που σπουδάζαμε, που είχε βγει το έργο Le Chagrin et la Pitié, να θυμάσαι, πόσο οι Γάλλοι είχαν συνεργαστεί με τον Πετά. Φυσικά άλλαξε πορεία το κλίμα και το 1945 προσάγεται σε δίκη ο Πετά, καταδικάζει σε θάνατο, μετατρέπεται σε ισόβια και πεθαίνει το 1951 στη φυλακή. Ο πρωθυπουργός του Λαβάλ καταδικάζεται σε θάνατο και εκτελείται. Εκτελείται. Γιατί σας τα αναφέρω αυτά. Υπάρχει μια μεγάλη τυπολογία περιπτώσεων, αν βάλετε δηλαδή, έκατσα και δούλεψα για τη σημερινή, αλλά δεν έχει νόημα να σας πω πολλά. Μια μεγάλη τυπολογία πώς αντιδρούν οι κατακτημένες χώρες στον κατακτητή. Από την πλήρη αποδοχή με κυβέρνηση εθνικής ενότητας που είναι η Δανία, μέχρι φυσικά την αντίσταση, με ενδιάμεσες και αποχρώσεις πολλές στο Βέλγιο, την Ολλανδία, την Νορβηγία, Βίσλιν κλπ. Θα είχε πολύ ενδιαφέρον να κάνει κανείς αυτή την τυπολογία. Εγώ ήθελα, και είναι το πρώτο σημείο του σχολείου μου στο βιβλίο, είναι τόσο μεγάλος ο αποτροπιασμός και η αποδοκιμασία, η αντίστοιχη που συγκεντρώνουν η ναζιστική κατοχή, που ακόμη και σε χώρες που τα πράγματα πήγαν ομαλά, υπήρξαν διώξεις. Υπήρξαν διώξεις των συνεργατών. Δεν μπορούσε να μην υπάρξουν διώξεις των συνεργατών και των συνεργαζομένων. Πρώτο λοιπόν σημείο, το καθολικό αίτημα της εθνικής νέμεσης σε όλη την Ευρώπη. Ακόμη και σε περιπτώσεις, επαναλαμβάνω, που τα πράγματα εξελίχθηκαν σχεδόν χωρίς ρήξη. Δεύτερο σημείο. Αδύνατη ικανοποίηση αυτού του αιτήματος χωρίς κάποια παραστρατήματα. Δεν είναι δυνατόν να μιλάμε και να πιάνουμε για κουβέντα, μια κουβέντα σαν να πρόκειται για ομαλές περιστάσεις. Ήθελα ανεκδοτολογικά, ξέροντας ότι θα προκαλέσω τα χαμόγελα ορισμένα, να σας αναφέρω ένα παράδειγμα.
Η συντακτική πράξη βασική με την οποία διώκονται σε εμάς οι δοσύλλογοι είναι η συντακτική πράξη 1, διαχειρός Θεμιστοκλή Τσάτσου γραμμένη, σε μια πρώτη εκδοχή, όπως σωστά λέει ο κ. Γασπαρινάτος, έχει γραφεί στην Casa dei Tirreni στην Ιταλία, στην τελική της μορφή, όπου δεν χρησιμοποιείται ο όρος προδότης, αλλά ο όρος συνεργαστέντες, δημοσιεύεται στο ΦΕΚ της 6ης Νοεμβρίου 1944, σχεδόν ένα μήνα μετά την απελευθέρωση. Τσολάκογλου και οι λοιποί συνεργάτες συλλαμβάνονται ένα μήνα νωρίτερα. Βάσει ποιας πράξεως, εδώ είναι το ερώτημα το κρίσιμο. Δεν το απαντάει ο κ. Γασπαρινάτος, το ψάξα και το βρήκα. Είναι η νομοθετική πράξη 8 της ΠΕΑ, της Κυβέρνησης των Βουνών, βάσει της οποίας ένα σώμα το οποίο έχει οργανώσει η αριστερά συλλαμβάνει και παραδίδει αργότερα βέβαια στην αστυνομία. Υπάρχει άλλωστε μία πράξη της ΠΕΑ για την τιμωρία των οργάνων των κατακτητών. Εν συνεχεία, βλέπω όλη τη συζήτηση στη Γαλλία. Αυτή η συντακτική πράξη τροποποιείται από την κυβέρνηση Πλαστήρα λίγο αργότερα και το τρελό, τελείως τρελό, στο οποίο ως ένα σημείο έχει πολύ ενδιαφέρον να το σχολιάσει κανείς, είναι ότι είναι πιο αυστηρή τυπικά και νομικά βέβαια πάσχει η δεύτερη, Πλαστήρα, Υπουργού Δικαιοσύνης Κολυβά. Γιατί, αν θέλετε, για να μην σας μπλέξω με τα νομικά, θα τα πούμε στη συνέχεια. Το ερώτημα είναι ότι παντού υπάρχουν νομικά ζητήματα που επικεντρώνονται σε δύο θέματα. Η αναδρομικότητα των νόμων βάσει των οποίων διώκονται οι συνεργάτες. Παντού υπάρχει η ΕΣΚΑΤ προδοσία, η οποία δεν είναι αναδρομική, είναι το προϊσχύσαν δίκαιο, αλλά παντού θεσπίζονται και ειδικά δικήματα της αναξιότητας. Αναξιότητας προς την πατρίδα κλπ. Δεν είναι ελληνικό το θέμα. Η συζήτηση στη Γαλλία για τις ορδονώσεις του Ιουνίου και του Αυγούστου 1944 είναι εντελώς ανάλογη με την ελληνική. Δεύτερη συζήτηση, η αρμοδιότητα του ποιο δικαστήριο, ειδικά δικαστήρια. Στη Γαλλία, σε εμάς διώκονται από το Δικαστήριο Δοσυλλόγων που αποτελούνται από αμιγώς από δικαστές. Σε εμάς προείδευε Καλέλης, αν δεν κάνω λάθος, στη Μεγάλη Δίκη. Στη Γαλλία είναι τρεις δικαστές και οι τρεις στη δίκη πετά έχουν ορκιστεί υπακοή στο καθεστώς του ΙΣΥ. Αυτό είναι πλέον το καταπληκτικό. Και υπάρχει και σώμα ενόρκων, 24 ενόρκων. Ποιοι ήταν οι ένορκοι? 12 κοινοβουλευτικοί από τους 80 που καταψήφισαν σοσιαλιστές στο ΙΣΥ, την κυβέρνηση του ΙΣΥ. Και 12 αντιστασιακοί, υποδιοθέτες από αντιστασιακές οργανώσεις. Αυτή είναι. Ψάχνουμε τώρα αντικειμενικότητες. Δηλαδή θέλω να πω ότι. Και το δεύτερο λοιπόν σημείο μου είναι ότι δεν είναι δυνατόν σε τέτοιες καταστάσεις να μιλάμε για γιαστούρα, για σεβασμό και τα λέει αυτά ο καθηγητής συνταγματικού δικαίου, αλλά θέλει να είναι και προσγειωμένος. Δεν γίνεται αλλιώς να μιλάμε για γιαστούρα και σεβασμό όλων των τύπων. Τρίτο σημείο μου, δεν τα πήγαμε τόσο άσχημα στην Ελλάδα. Αυτό είναι το βασικό, σε σχέση, επαναλαμβάνω, με την ευρωπαϊκή εμπειρία και τον σεβασμό των βασικών δικαιοκρατικών αρχών. Φυσικά έμεινα, μένω κυρίως στη Δίκη των Πρωθυπουργών, τη λεγόμενη. Η Δίκη των Πρωθυπουργών κρατάει 3 μήνες, η Δίκη Πετά κρατάει ούτε ένα. Βλέπω, διαβάζοντας την αγόρευση και σημειωτέων, κύριε Γασπαρινάτο, αισθάνομαι την ανάγκη να αποτίσουμε φόρο τιμής. Δεν ήξερα, δεν την είχα διαβάσει την αγόρευσή του, του ειδικού επιτρόπου, δηλαδή του εισαγγελέα στο δικαστήριο εκείνο, αντισαγγελέα εφετών Νικολάου Παπαδάκη. Πρόκειται για ένα εκπληκτικό κείμενο, προσέξτε, το οποίο είναι εκπληκτικό διότι διαβάζεται ουσιαστικά, αν ήταν γραπτό, σε ένα κρατήριο που είναι κερδισμένο τελείως υπέρ των κατηγορουμένων, δηλαδή είναι όλοι συγγενείς και φίλοι όλοι των κατηγορουμένων, και σε ένα κλίμα των Αθηνών τελείως υπέρ εναντίον των διώξεων μετά τα Δεκεμβριανά. Αυτούς θα διώκεται. Σε αυτή τη δίκη, την οποία επαναλαμβάνω, δεν τα πήγαμε λέω τόσο άσχημα, φυσικά υπάρχουν κενά, ξεχωρίζουν κατά τη γνώμη μου δύο πολιτικοί, ο Γιώργος Παπανδρέου και ο Παναγιώτης Κανελόπουλος, ο οποίος Παναγιώτης Κανελόπουλος για τα τάγματα ασφαλείας για τα οποία τελικά απαλλάσσεται ο Ιωάννης Ράλης,
Έχει μια καταπληκτική αποστροφή, σου λέει την παραμονή της εκτινάξεως της γέφυρας του Ισθμού από τους Γερμανούς. 30 Γερμανοί ήταν, τα τάγματα ασφαλείας τρώγανε και πίνανε μαζί τους σε μια ταβέρνα εκεί κοντά. Και βέβαια, νομικός είμαι και δεν μπορώ να μην το πω, εξαιρετικός, και εδώ είναι ένα σημείο στο οποίο ο κύριος Γασπαρινάτος υποστηρίζει την αντίθετη άποψη, εξαιρετικός στη διεισδυτικότητα και στην οξύνειά του, ίσως ο μεγαλύτερος Έλληνας νομικός του 20ου αιώνα, ο Κωνσταντίνος Τριανταφυλόπουλος, ο οποίος, καθηγητής του αστικού, ο οποίος λέει κάτι το οποίο περίμενα να το δω στον κύριο Γασπαρινάτο, αλλά δεν το είδα. Ότι δηλαδή θα ήταν ορθότερο, ίσως σκληρότερο, να είχαμε απευθείας διοίκηση της χώρας από Γκαουλάιτερ και όχι από αυτή την κυβέρνηση, η οποία διευκόλυνε τελικά τους Γερμανούς κατακτητές. Ο κύριος Γασπαρινάτος, όπως και η κρατούσα άποψη, σου λέει ευτυχώς που δεν είχαμε απευθείας, διότι όπως και στα Επτάνησα, είχαμε σκληρότερη κατοχή όταν ασκείται απευθείας από τους κατακτητές. Αλλά έχω την εντύπωση ότι αν θέλαμε να μένουμε συνεπείς στην αυστηρή κριτική μας, το ότι έσπευσε, και μάλιστα έσπευσε, έχω μπροστά μου, αλλά δεν θα σας το διαβάσω γιατί θα φάμε ώρα αντίκως, με κατάπτυστα κείμενα, την εμπνευσμένη ηγεσία του Χίτλερ να επικαλείται ο Τσολάκογλου στο δεύτερο ή στο τρίτο μήνυμά του και να καλεί τους Κρήτες, σκέπτομαι, να μην βαράνε τόσο πολύ σκληρά τους Γερμανούς, ενώ διεξάγεται η μάχη της Κρήτης, έχω την εντύπωση ότι δεν πρέπει να είμαστε επιεικείς. Και το συμπέρασμα στο οποίο καταλήγει, ίσως είναι το μοναδικό σημείο στο οποίο προσωπικά έχω μια μεγάλη επιφύλαξη, αυτό που λέτε ότι είναι μια πολιτική πράξη η συμμετοχή σε αυτή την κυβέρνηση για να μειώσουμε το κακό και δεν θα έπρεπε ενδεχομένως να ανάγεται σε ποινικό αδίκημα, που νομίζω ότι είναι η άποψη που υποστηρίζεται, έχω την εντύπωση ότι ίσως από μια υπερβολική ευαισθησία στις διώσεις στις οποίες μπορούσαν να είχαν φτάσει οι κατακτητές, τους αναγνωρίζεται ένα ελαφρυντικό στους δικούς μας που ίσως δεν θα έπρεπε. Τελευταίο σημείο, δεν τα πήγαμε τόσο άσχημα το προηγούμενο σημείο, παρά το γεγονός, και αυτό είναι το τελευταίο σημείο, ότι έχει αλλάξει το πολιτικό κλίμα. Η επιρροή του πολιτικού κλίματος μετά τα Νοεμβριανά, τα Δεκεμβριανά είναι η γνωστή. Μίλησα για το ακροατήριο. Εγώ προσωπικά θέλω με κίνδυνο αυτή τη φορά να σας κουράσω, να σας διαβάσω ένα μικρό κείμενο της εποχής. Πρόκειται για ένα υπόμνημα το οποίο έχει παραδώσει την επαύριο της ομιλίας απελευθέρωσης. Η ομιλία της απελευθέρωσης είναι 18 Οκτωβρίου από το κτίριο του Public, του σημερινού Public στην Πλατεία Συντάγματος του Γεωργίου Παπανδρέου. Την επόμενη πηγαίνει στο σπίτι του και το παραδίδει ο Γιώργος Τοτοκάσα. Γιώργο Παπανδρεϊκός. Η ελληνική ζωή από τη μια στιγμή στην άλλη βγήκε από το ζόφο της δουλείας και της τρομοκρατίας στο άπλετο φως της εθνικής και της πολιτικής ελευθερίας. Μα βγήκε ουσιαστικά διαφορετική από ό,τι την ξέραμε. Δεν είναι πια ο γνωρισμός μας κόσμος της πρώτης δημοκρατίας. Το κοινωνικό και ψυχικό κλίμα έχει αλλάξει βαθιά κάτω από την επίδραση του φοβερού αυτού πολέμου και της επανάστασης που ζήσαμε από το 40 μέχρι το 44, γιατί ήταν και είναι αληθινή κοινωνική επανάσταση. Ένας νέος κόσμος, άμορφος και ασύνειδος και ασυνείδητος, συγγνώμη, μα έντονος και δυναμικός, ζητάει νέα συνθήματα, νέες μεθόδους. Την πραγματικότητα αυτή, εδώ είναι το κρίσιμο σημείο, δεν τη βλέπουν οι παλαιότεροι σας πολιτικοί, οι λεγόμενοι τυπικά φιλελεύθεροι, για τούτο βρίσκονται κυριολεκτικά έξω από τη ζωή και δεν αντιπροσωπεύουν παρά μια στήρα γεροντοκρατία. Αυτού που επιβλήθηκε τελικά, αν θέλετε, το μεταρρυθμιστικό αναγεννητικό πνεύμα των 45άριδων, που ήταν, τέτοιος ήταν ο Θεοτοκάς, 40άρης για την ακρίβεια, το 1944, το οποίο δεν Λουκής Ακρίτας, στην εφημερίδα του οποίου έγραφε εκείνη την εποχή κλπ, το οποίο και τελικά δεν επιβάλλεται. Είχαμε λοιπόν αλλαγή του πολιτικού κλίματος και μία απαθή γεροντοκρατία των παλαιών πολιτικών στην Αθήνα, οι οποίοι επικράτησαν τελικά και οι οποίοι δεν θα έλεγα ότι είναι η αιτία, αλλά είναι μία από τις αιτίες, κατά τη γνώμη μου, της ρήξης. Συμπέρασμα. Το βιβλίο που σχολιάζουμε δεν έχει τον όγκο, και επιτρέψτε μου να χρησιμοποιήσω και μια λέξη της μόδας, και την κλαμουριά των 3+2 τόμων της κατοχής
και της απελευθέρωσης ως τη Βάρκιζα, των 2.500 σελίδων, που αφιέρωσε δηλαδή στο 40 με 45 ο Σπύρος Γασπαρινάτος, με τους 4 προλόγους Μητσοτάκη, Παπανδρέου, Βαράκο, Στεφανόπουλου. Πλην όμως έχει ξεχωριστό ενδιαφέρον. Έχει ξεχωριστό ενδιαφέρον, όπως άλλωστε και αισθάνομαι την ανάγκη να το αναφέρω και ελπίζω να μην το παρεξηγήσετε, κύριε Γασπαρινάτο, ένα δεύτερο βιβλίο σημαντικό του Δημήτρη Κουσουρή, διδακτορική διατριβή, που κυκλοφόρησε για το ίδιο θέμα, για τις δίκες, επίσης τώρα. Το δικό μας όμως έχει μεγαλύτερο ενδιαφέρον σε ένα σκέλος. Γράφει ιστορία ένας νομικός και μέσα από τα νομικά κείμενα πιάχνει και βρίσκει πράγματα τα οποία ένας ιστορικός γενικής παιδείας δεν τα πιάνει. Προσφέρει πάρα πολλά στοιχεία, πάρα πολλά στοιχεία και πιο προσιτά από ό,τι στα δύο μεγάλα βιβλία, τα οποία είναι ογκώδη και δυσπρόσιτα, και κυρίως μας εισάγει σε κάτι το οποίο ακόμη δεν έχει γραφεί. Στην καθημερινότητα της κατοχής, στη ζωή της καθημερινής Αθήνας και των άλλων, κυρίως της Αθήνας, που δεν την έχουμε μελετήσει, αλλά στεκόμαστε μόνο στους μεγάλους ηρωισμούς και όχι στο δράμα της καθημερινής ζωής. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο καθηγητή, κύριο Λιβιζάτο. Ο λόγος του κύριο Μεταξά. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ και εγώ για την πρόσκληση και από τις εκδόσεις και από το Σπύρο. Η δική μου παρέμβαση είναι λίγο διαφορετική, στο μέτρο που η κριτική διάθεση του Νίκου Αλιβιζάτου σας οδήγησε στο να βρεθείτε ενδεχομένως στη θέση εκείνων που έζησαν την τελευταία περίοδο ή την αμέσως μετά. Και νομίζω ότι πολλά ωφέλιμα και ειλικρινέστατα ακούσαμε. Θα απασχοληθώ με το βιβλίο σε δύο μεγάλα θέματα. Το πώς ο Σπύρος Γασπαρινάτος αντλεί τις πληροφορίες του, πώς χρησιμοποιεί τις πηγές του και στη συνέχεια με ποια κριτήρια επιχειρεί τις αποτιμήσεις των ευθυνών. Αυτά είναι τα δύο μέρη της δικής μου παρέμβασης. Πριν όμως από αυτό, πρέπει να σας πω, υπόθηκε κάπως, έγινε επενιγμός από τον Νίκο. Το βιβλίο αυτό έχει ένα περίγυρο. Και ο περίγυρος είναι η προπολεμική Ελλάδα λίγο, τα πολεμικά γεγονότα, βεβαίως η κατοχή του κεντρικού θέμα, η προεμφυλιακή περίοδος και η μετεμφυλιακή περίοδος. Το βιβλίο είναι μια φωτογραφία ακαδράριστη, διότι πρέπει το κεντρικό θέμα να συνδέεται λίγο με ό,τι προηγήθηκε και λίγο με ό,τι στη συνέχεια ακολούθησε. Η ιστορία, ξέρετε, δεν έχει σύνορα αδιαπέραστα. Τα σύνορα της ιστορίας είναι κατά κάποιο τρόπο δικά μας, συστηματικά. Υπάρχουν περίοδοι βέβαια που είναι κάπως πιο σαφή τα πράγματα, αλλά τα γεγονότα διαχέονται και προς τα πίσω και προς τα μπρος. Αυτό είναι ένα βασικό χαρακτηριστικό της κοινωνιολογικής προσέγγισης αυτού του βιβλίου. Το δεύτερο χαρακτηριστικό είναι ότι μέσα σε αυτό το χώρο τα εμπεριεχόμενα γεγονότα που είναι τα θέματα των νομικών χαρακτηρισμών, το εφαρμοστέο δίκαιο, όλα τα θέματα της αναδρομικότητας και τα οποία εξηγήθηκαν με την ιερότητα με την οποία ακούσατε, παραμένει το κεντρικό θέμα με βεβαίως τις δίκες της κατοχής. Και έρχομαι στο σχέδιο το οποίο σας είπα πριν. Πώς ανοιχνεύει τις πηγές. Έχει κάποια σημασία διότι ο Σπύρος Γασπαρινάτος δεν είναι ιστορικός. Δεν είναι ιστορικός από σπουδές. Όμως η δικηγορία φαίνεται ότι επιτρέπει σε όσους έχουν και την αναγκαία προδιάθεση να ερευνήσουν ορισμένα πράγματα με τη δυσπιστία που χρειάζεται όταν η πηγή μπορεί να είναι αμφισβητούμενη. Γι' αυτό το λόγο πολλές φορές μιλεί με δισταγμό. Ο δισταγμός είναι αξιοπρεπής λόγος.
Γιατί? Γιατί μείνοντας βέβαιος εάν αυτό που βρήκε έχει την πληροφορία στη γνήσια εκδοχή της, είναι υποχρεωμένος για τον αναγνώστη να τηρήσει αυτή την αγωνία. Διερωτάται δηλαδή ο Σπύρος. Και από την άποψη αυτή, πολλές φορές αυτό το βιβλίο έχει το χαρακτήρα του δοκιμίου. Το δοκίμιο, σας παραπέμπω και στην εικόνα της λέξης, είναι κάτι που το δοκιμάζεις, έρχεσαι, ξανάρχεσαι, είναι μια σχετική αιρετικότητα, δεν είναι απόλυτη αιρετικότητα. Είναι λοιπόν ένα πλεονέκτημα γραφής, με σεβασμό προς τον αναγνώστη, με σεβασμό προς το αντικείμενο το οποίο εκθέτει, το αντικείμενο το οποίο πραγματεύεται και συνεπώς υπάρχει εδώ ως προς τις πηγές μια πρώτη τοποθέτηση, θα έλεγα, μετριοπάθειας. Τώρα, ως προς τις πηγές, τίθενται θέμα με τα αρχεία. Ορισμένα αρχεία ήταν προσιτά, άλλα ήταν δισεύοντα. Αλλά πρέπει να υποθέσω και από ό,τι και ο ίδιος ξέρω ότι μερικά μπορεί να είναι και καταχωνιασμένα ακόμα. Μερικά πολιτοποιήθηκαν το 1977. Αυτό ήταν ένα έγκλημα με κεφαλαίο το έψιλον. Αυτά τα οποία όμως είναι εξαφανισμένα και όσοι τα κατέχουν ή όσοι γνωρίζουν που είναι, πρέπει να το πούν. Ξέρετε γιατί? Γιατί τα αρχεία όσο εξαφανισμένα είναι, τόσο την ώρα που θα εμφανιστούν εκδικούνται άγρια και συνεπώς θα πρέπει κατά κάποιο τρόπο να συμβουλεύσουμε εκείνους που τα έχουν να τα δώσουν τελικά. Ο Σπύρος Γασπαρινάτος όμως δεν αρκείται στις τυπικές πηγές. Πηγαίνει και σε προηγούμενες δημοσιεύσεις, δηλαδή κάνει δευτερογενή ανάγνωση των ήδη δημοσιεύσεων, των δημοσιευμάτων. Και κάτι άλλο ακόμα. Δεν έχει τον παραμικρό φόβο, θα μπορούσε να μην χρησιμοποιηθεί αυτή η λέξη, ας πούμε τον παραμικρό ενδιασμό να προτείνει συναρτήσεις πολιτικού χαρακτήρα. Όταν διαβάζει την ιστορία του Μαρκιζίνη, επισημαίνει ότι εκεί τα συμπεράσματά του διασυνδέονται, είτε το θέλει είτε δεν το θέλει, ο εφήστατος πολιτικός, διασυνδέονται με τις πολιτικές του στρατηγικές. Γράφει δηλαδή την ιστορία σε σχέση με το τι και ο ίδιος επιδιώκει εκείνη την περίοδο. Δεν θέλω για να μειώσω αυτό το έργο, αλλά δεν πρέπει να μην το πούμε. Και επίσης, δίνει ιδιαίτερη σημασία και στη μικρή ιστορία. Το βιβλίο της Παλάσκα, το οποίο είναι ένα προσωπικό βιβλίο, αν θέλετε. Έχει πληροφορίες μέσα, έχει μικρά μυστικά, τα οποία όμως αυτά τα μικρά μυστικά έχουν σχέση, όπως είπε και ο Νίκος, και με την καθημερινότητα και με πληροφορίες οι οποίες διαχέονται τότε και οι οποίες πληροφορίες, κυρίες και κύριοι, μπορεί να μην ανταποκρίνονται σε πραγματικά γεγονότα. Προσέξτε το όμως αυτό. Όταν δημιουργούνται εντυπώσεις, ακόμα και από ψευδείς πληροφορίες, οι εντυπώσεις αυτές καθεαυτές είναι γεγονότα. Είναι δηλαδή δύο διαφορετικές τάξεις πραγματικότητες, οι οποίες πρέπει να ληφθούν υπόψη. Γιατί ακριβώς οι εντυπώσεις είναι εκείνες που συμπράττουν περισσότερο και από τα γεγονότα στη διαμόρφωση της δημόσιας γνώμης. Θα έλεγα ακόμα ότι γίνεται μία προσπάθεια με πολύ μεγάλη ευγένεια. Εγώ δεν του το καταλογίζω αυτό. Το θεωρώ ότι είναι θετικό για κάποιον που κάνει ιστορία. Να αναφερθούν μεν ευθύνες κάποιων προσώπων, αλλά κατά ένα τέτοιο τρόπο ώστε να μην θυγούν αθώοι επίγονοι ή αθώοι απόγονοι, διότι πάντα υπάρχει αυτό το βάρος μιας κληρονομιάς. Και αυτό γίνεται σε δύο ή τρεις περιπτώσεις. Όταν διαβάζετε το βιβλίο, θα πρέπει να το διαβάσετε, γιατί μην νομίζετε ότι αφορά την ιστορία του τότε, αφορά την προϊστορία του σήμερα. Και συνεπώς από την άποψη αυτή είναι χρησιμότατο να το δούμε. Σε ό,τι αφορά τώρα τις κρίσεις του, όπως σας είπα, αποδίδει πολύ μεγάλη σημασία στην περιραίωση ατμόσφαιρα και στην έκταση της ευθύνης των προσώπων. Νομίζω ότι σωστά, διαφωνώ λίγο με τον Νίκο εδώ, σωστά διακρίνει την ευθύνη του Τσολάκουλου ως προς τη σύνθηκη.
ηθικολόγηση, η οποία προφανώς δεν είναι τόσο μεγάλη, αλλά στη συνέχεια και ο Σπύρος υπογραμμίζει την ευθύνη του για όσα ακολούθησαν. Πρέπει να λάβετε υπόψη σας ότι ο Τσοβλάκουλου γίνεται πρωθυπουργός με την αξιοποίηση της εικόνας ενός ήρωα του πολέμου. Συνεπώς οι κοινωνικές αναμονές είναι τεράστιες, αλλά ό,τι ακολούθησε δεν μπορεί να μην καταλογιστεί. Για τον Λογοθετόπουλο βεβαίως τα πράγματα είναι λίγο διαφορετικά, διότι εδώ βρισκόμαστε σε έναν κρυπτοναζί, αν θέλετε, και φανερό ναζί από ορισμένη άποψη, ο οποίος επικαθοριζόταν σε ορισμένη έκταση από τη σύζυγό του, αλλά και από τις πεποιθήσεις τις προσωπικές που είχε και ότι ήταν καθηγητής της ιατρικής, είχε απόψεις πολιτικές οι οποίες ήταν ευθυγραμμισμένες πλήρως με ό,τι την εποχή εκείνη κυριαρχούσε. Για τον Ιωάννη Ράλη, ο οποίος Ιωάννης Ράλης επικαλείται για την ανάληψη των γραφικών του, επικαλείται το δίκαιο της ανάγκης, όχι με αυτή την ορολογία και με αυτή τη φρασιολογία. Εδώ τα πράγματα είναι πολύ πιο ενδιαφέροντα. Είναι ότι τον Ιωάννη Ράλη τον επισκέπτονται τότε πολλοί για να του δηλώσουν τη συμπαράστασή τους και στην υποχρέωσή του να αναλάβει την πρωθυπουργία. Είναι το δίλημα το οποίο έβαλε ο Νίκος, είτε θα διασωθεί η χώρα στην καθημερινότητά της, ή θα παραχθεί τέτοια αντίσταση ώστε να ξεσηκωθεί ο κόσμος και να περάσει σε μια ηρωική διάσταση που δεν πέρασε τις άλλες ώρες. Αυτό αποδείχθηκε εξάλλου και γι' αυτό είναι πολύ σωστή η παρατήρηση ότι δεν τα πήγαμε άσχημα. Υπάρχει αυτό το θέμα, επιμένω λίγο σε αυτό, της κάποιας μορφής άδειας, μιας κάποιας νομιμοποίησης που ζήτησε και ο Τσολάκοβλου, αλλά ο Ράλης φαίνεται ότι την είχε πολύ περισσότερο. Και εδώ βέβαια την άδεια θα πρέπει να τη δείτε χρονικά πώς δίδεται, στην αρχή με πολύ δισταγμό και από τους εδώ πολιτικούς και από μια απουσία ευθέων εκδηλώσεων από την κυβέρνηση του Βουνού, αλλά και από έναν αμφίσιμο λόγο των κυβερνήσεων του Βουνού. Σε όλα αυτά υπάρχει ένα σκεπτικό γιατί γίνεται άραγε. Υπάρχει μια αίσθηση διάσωσης της χώρας. Πρέπει να έρθείτε στη θέση τους, να μπείτε ενδοπαθητικά μέσα για να αντιληφθείτε πώς σκεφτόταν τότε ο κόσμος. Μετά τα Δεκεμβριανά όμως, υπογραμμίστηκε πολύ ωραία αυτό από τον Νίκο, τότε πλέον δημιουργείται νομιμοποίηση του Ιωάννη Ράλη ότι πρέπει να σώσει τη χώρα από άλλον επερχόμενο κίνδυνο και δημιουργείται ο κομμουνιστικός φόβος στην αστική τάξη και προσφυός. Λέει πάρα πολύ ωραία ο Σπύρος ένα σημείο, να το βρω γρήγορα ελπίζω, για να μην σας ταλαιπωρήσω, ότι με τον Ιωάννη Ράλη αρχίζει η πρόωρη προστασία του κοινωνικού καθεστώτος στην κατεχόμενη Ελλάδα. Η φράση είναι ιδιαίτερης, αν θέλετε, σημασίας σε ό,τι αφορά το κλίμα και το πώς δημιουργήθηκε. Το έργο αυτό, κυρίες και κύριοι, είναι γραμμένο με πρίο, θα έλεγα. Και γραμμένο από κάποιον ο οποίος έχει ήδη μία θητεία πάρα πολύ μεγάλη στην επτανησιακή ιστορία και στα παιχνίδια τα αντίστοιχα που αποπειράθηκαν να παίξουν οι Βενετσιάνοι και τα έπαιξαν επιτυχώς μερικές φορές, κολακεύοντας το λαό για να μην ξεσηκωθεί και κολακεύοντας και τις ηγεσίες του. Το ίδιο προσπάθησαν οι Γερμανοί να κάνουν εδώ και απέτυχαν με πανηγυρική αποτυχία την ματέωση της πολιτικής αντιστράτευσης, την οποία πολιτική αντιστράτευση κατά κάποιο τρόπο και για το χρονικό διάστημα συνέχισαν τα τάγματα ασφαλείας. Φρικτή οργάνωση τα τάγματα ασφαλείας. Στην αρχή όμως, λόγω της παρεξήγησης ή αν θέλετε λόγω των γεγονότων, μετά τα Δεκεμβριανά, στα τάγματα ασφαλείας προσεχώρησαν ακόμα και απότακτη του 35 για μικρό χρόνο για να αποχωρήσουν μετά τα όρια και ό,τι φρικτό ακολούθησε. Όλα αυτά εξιστορούνται μέσα και εξιστορούνται όχι με το δικό μου ύφος που είναι λίγο έντονο εδώ για να το υπογραμμίσω, αλλά με έναν τρόπο όπου νομίζω ότι θα πρέπει να του, όχι να του καταλογίσω,
αναγνωριστεί, να το αναγνωριστεί. Και υπάρχει και κάτι άλλο με το οποίο θα τελειώσω. Ξέρετε ότι μετά την προεμφυλιακή περίοδο ακολούθησε ο εμφύλιος και ακολούθησε και η μεταμφυλιακή περίοδος, η οποία δεν ξέρω κατά πόσο τελειώσει. Μπορεί και να μην έχει τελειώσει, είναι τις δικές της ουρές, απολύξεις, κατά κάποιο τρόπο ασαφείς. Τι γίνεται εδώ? Είναι ότι η ενότητα 1930-1950, αυτές οι δύο δεκαετίες, νομίζεις ότι είναι ένας χώρος μέσα στον οποίο παράγονται γεγονότα φαινομενικά διαφορετικά, αλλά στην πραγματικότητα υπακούν σε μία διάθετη δυσπιστία, η οποία βεβαίως κορυφώνεται μετά τις πολιτευματικές ανομαλίες του 1936 και στη συνέχεια μετά τα όσα ακολούθησαν την περίοδο 45-48. Σε ό,τι αφορά την παρατήρηση του Νίκου, γιατί κάνουμε το διάλογο και εγώ έτσι, για τη Γαλλία και με τον Πετέν και με τον Λαβάλ, εκεί βέβαια δεν είναι ο Τσαλάκο. Τσαλάκο, που με συγχωρεί. Όχι, θα μπορούσα να πω άλλο όνομα, θα ήταν φρικτό. Δεν είναι ο Τσολάκογλου του διαμετρήματος του Πετέν, γιατί ο Πετέν είναι το τρένο του πρώτου πολέμου, ο μύθος, έτσι. Δεν είναι κάτι τέτοιο. Παρ' όλα αυτά, συμφωνώ και εγώ μαζί του ότι εδώ αυτό το οποίο παράχθηκε με εξαίρεση τη Γιουγκοσλαβία, που ξέρουμε τι συνέβη εκεί, ήταν ένα μοναδικό φαινόμενο αντίστασης και μάλιστα πολλές φορές όχι μόνο από τις ανταρκτικές οργανώσεις, που αυτό οπωσδήποτε δεν μπορεί να παραγνωριστεί, αλλά και από ανώνυμους πολίτες, και πρέπει να δει κανείς το φωτογραφικό αρχείο της Βούλας Δαμιανίδου, στο οποίο υπάρχει η καθημερινότητα της αντίστασης, η οποία και αυτή καταγράφεται. Σας έλεγα όμως ότι αυτός ο χώρος των δύο δεκαετιών είναι ένας χώρος που έχει μία εσωτερική ενότητα ήθους και παράγει και ένα κλίμα. Αυτό είναι ένα από τα χαρακτηριστικά αυτού του πονήματος, του εκλεκτού πονήματος. Είναι ένα βιβλίο ιστορίας, ιστοριογραφίας. Αν ο όρος ιστορίας σας φαίνεται πολύ, γιατί δεν είναι πάντα κάτι εύκολο να γίνει, η ιστοριογραφία είναι δεδομένη και πολλές φορές είναι και η προϋπόθεση για να υπάρξει ιστορία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ και τον κύριο Μεταξά. Εγώ ως νεότερος κρατάω με πολύ ενδιαφέρον αυτή τη αντίθεση ανάμεσα στη ιστορία του τότε και την προϊστορία του σήμερα. Νομίζω ότι είναι πολύ αυτό, πολύ αυτό η παρατήρηση. Ο λόγος στον κύριο Πρετεντέλη. Θα ευχαριστήσω και εγώ για την πρόσκληση. Θα ευχαριστώ τον συγγραφέα για το βιβλίο και για την πρόσκληση. Πόσο μάλλον που συμπληρώνει σαν μια τριλογία, θα έλεγα, τα προηγούμενα βιβλία του για την κατοχή και την απελευθέρωση ως τα Δεκεμβριανά. Εύχομαι να υπάρξει και συνέχεια, ενώ όχι ως προς τα Δεκεμβριανά, να υπάρξει συνέχεια ως προς αυτό στη συγγραφή. Για τα νομικά και τα δικαστικά μιλήσαν αρμοδιότεροι μου, δεν θα μείνω σε αυτό. Θα έλεγα όμως, σαν μια πρώτη παρατήρηση, ότι το βιβλίο του αδικεί ο τίτλος του, με την έννοια ότι δεν είναι μόνο ένα βιβλίο για τις δίκες των κατοχικών κυβερνήσεων ή των όσων επλάξαν σε αυτές. Είναι κυρίως μια συνεισφορά ουσιαστική στη μελέτη του φαινομένου του δοσυλλογισμού, για το οποίο έχουμε ελάχιστα ασχοληθεί στην Ελλάδα αυτά τα τελευταία χρόνια, γιατί τις μελέτες έχουν βγει και δεν ασχοληθήκαμε ποτέ ούτε επαρκώς ούτε εγκαίρως να το αποδώσω σε μία συλλογική, ενοχική διάθεση. Δεν είμαστε οι μόνοι. Στη Γαλλία, που χρησιμοποιήθηκε και από τον Νίκο και από τον Γιάννη, χρειάστηκε να πάει ένας Αμερικανός ιστορικός, ο Πάξτον, για να ανακαλύψουν το VC. Άρα δεν είμαστε οι μόνοι που δεν αντιμετωπίζουμε με πολύ μεγάλη διάθεση αποκάλυψης τις σκοτεινές πλευρές της ιστορίας μας. Είπα λοιπόν ότι τα δικαστικά μιλήσαν άλλοι, για τα νομικά θα μιλήσουν και αλλού. Εγώ έχω να κάνω τρεις παρατηρήσεις για να τις θέσω υπόψη σας.
Πρώτον, κατοχή. Η πρώτη παρατήρηση είναι ότι αυτό προκύπτει και από το βιβλίο. Είναι ότι η κατοχή κυρίως ήταν η κατάρρευση του αστικού συστήματος στη χώρα. Όταν το αστικό σύστημα δεν είναι μόνο το πολιτικό αστικό σύστημα. Ενώ τους διανοούμενους, ενώ τους ανθρώπους της οικονομίας, σε τέτοιο σημείο που χάρη που υπουλόγω αυτής της κατάρρευσης επικράτησαν οι συνθήκες πόλωσης που οδήγησαν στις συμβούλες συγκρούσεις που ακολούθησαν. Ο κ. Σπαρινάτος χρησιμοποιεί την έκφραση αναμονισμός, νομίζω είναι η ελληνική απόδοση του ατοντίσμου, για ένα μεγάλο μέρος αυτής της αστικής τάξης, αλλά είναι προφανές ότι όλος ο πολιτικός κόσμος, ο προπολεμικός, ακυρώνεται. Περνάνε 3-4 χρόνια να κουβεντιάζουν και πετάξει τι θα κάνουμε. Όσοι ελάχιστοι φύγανε στο Κάιρο και μετρημένοι στα δάχτυλα του ενός χεριού έλεγαν από εδώ. Γενικώς η εμπλοκή τους είτε στην εξόριστη κυβέρνηση, είτε στις εδώ τις ασιακές οργανώσεις ήταν απίστευτη. Ο Παραγιώτης Κανελόπουλος πήγε στο Κάιρο πριν είχε φτιάξει μια οργάνωση αστασιακή, μάλλον μικρού βεληνικούς. Άλλοι γράφαν ημερολόγια. Άλλοι περιφερόντουσαν και λέγανε τον πόνο τους, δεξιά και αριστερά. Γενικώς δηλαδή ο αστικός κόσμος λείπει από αυτήν την αναμέτρηση ανάμεσα στην κατοχή και στην αντίσταση. Λείπει και ακούστε το καταπληκτικό. Επανεμφανίζεται μόνο το 43 πλέον σαν διαδικασία διερευνητικών εντολών να προσπαθεί να πείσει τον Ιωάννη Ράνη να κάνει κυβέρνηση, να συζητάει ο Σοφούλης μαζί του. Πριν πάρει και μερικούς απότακτους του 35 αξιωματικούς βενιζελογενείς, φτιάχνονται με τον Μπάγκαλο, με τον Γονατά, τα σώματα ασφαλείας. Εκεί έχω μια μεγάλη επιφύλαξη για την μαρτυρία του Κιώτη. Έχω τεράστια επιφύλαξη, αλλά δεν είναι στην ενδοκουβεντιά σου με αυτό. Φτιάχνονται σώματα ασφαλείας ως μια διαβούλευση διερευνητικών εντολών του αστικού πολιτικού κόσμου που είχαν δεχτεί μέσα 3 χρόνια, είχαν ξεχάσει ότι υπάρχουν και οι οποίοι ενεργοποιούν βενιζελογενείς αξιωματικούς, βενιζελικούς. Ο πούλος που εκτελείται, ο πούλος είναι η κλασική περίπτωση βενιζελικού, φανατικού και κινηματική του 35. Έχουμε λοιπόν τον αστικό κόσμο να λείπει και να επανεμφανίζεται μόνο στη συγκρότηση της κυβερνήσεως Ράλη, να εξαφανίζεται και πάλι και να παραλάβει πλέον ως μάρτυρες υπεράσπισης στη δίκη των κατοχικών δομαντικών. Κατηγορίας που γίνονται μάρτυρες που υπεράσπισε τελικά, γιατί και ο Σοφούλης τον απείλαξε τον Ράλη και οι περισσότεροι κατέθεσαν υπέρ του. Άρα, να ένα φαινόμενο. Η δεύτερη παρατήρησή μου, που συνδέεται με την πρώτη, είναι η σύγχυση. Είναι μια εποχή, σύγχυση χρειάζεται το πω εγώ, είναι αυτονόητο, πόλεμο έχουμε, κατοχή έχουμε. Είναι μια εποχή αλληλοσυγκρουόμενων και συγκεκριμένων ταυτοτήτων, όχι μόνο στην πορεία, αλλά και από μέρα σε μέρα. Τα όρια ανάμεσα στην αντίσταση, στον αναμονισμό που είπαμε, στη συνεργασία, στην ανοχή, στο δοσυλλογισμό, είναι πάντα δυσδιάκριτα. Δεν είναι ούτε σταθερά, ούτε ευδιάκριτα σε κάθε συγκεκριμένη στιγμή, ούτε μετακίνητα. Μετακινούνται μες στον χρόνο. Αυτό δεν είναι ελληνικό φαινόμενο. Αυτό ισχύει και στη Γαλλία, ισχύει και στην Ιταλία, το είπαμε προηγουμένως. Εκ των υστέρων δε οι περισσότεροι πρωταγωνιστές από όλες αυτές τις διαδοχικές ταυτότητες επιλέγουν εκείνη που τελικά τους βολεύει περισσότερο. Χαρακτηριστική περίπτωση ο Φρανσουά Μιτερό, ο οποίος πήγε ως υπάλληλος του Βυσί, πήρε παράσημο από το Βυσί, μετά πήγε στην αντίσταση, και μετά δηλώθηκε σοσιαλιστής και ήταν πρόεδρος του κόμματος, κοινοβουλευτικός πρόεδρος του κόμματος των Ντεπορτέ και Πριζονιέρων, φυλακισμένων και των. Πώς το λένε, έχει σημασία πόσο γρήγορα το κάνεις. Ναι. Και τι επιλέγεις τελικά να είσαι από όλα αυτά που υπήρξες. Αυτό λοιπόν το φαινόμενο που το είχαμε στη Γαλλία, το έχουμε στην Ιταλία. Στην Ιταλία είναι καταπληκτική ανακύκλωση φασιστών του Μουσολίνη στις αντιστασιακές οργανώσεις μετά το 43, μετά την ανατροπή του Μουσολίνη, όταν υπάρχει η δημοκρατία του Σαλό, υπάρχουν φασίστες της πρώτης εποχής που γίνονται αντιστασιακοί της δεύτερης εποχής. Τα έχουμε ζήσει αυτά. Εκ των υστέρων λοιπόν οι περισσότεροι επιλέγουν την ταυτότητά τους και με αυτήν δικαιώνουν την αφήγησή τους για τη συνέχεια. Δηλαδή η τελική τους αφήγηση είναι απόρρια της επιλογής που κάνουν μέσα σε αυτή την ιστορία, είτε ανταποκρίνεται είτε δεν ανταποκρίνεται στην πραγματικότητα. Γιατί το λέω αυτό. Διαβάζω και από το βιβλίο του κ. Γασπαρινάτου. Τα τάγματα ασφαλείας την άνοιξη του 1944 γίνονται 30.000 άτομα.
Πρωτοχρονιά του 1944, παρελάβουν στην Αθήνα, είχαν δημιουργηθεί 20 μήνες πριν. Κατά τα ασφαλεία όμως. Αν πούμε ότι είναι ιδεολόγοι ναζιστές που ξαφνικά πάνε να σώσουν τη Γερμανία, είναι δοσύλλογοι, περιμένω ηλίθιοι δοσύλλογοι είναι που πάνε στην που καταραίει αυτοί υπέρ των οποίων αγωνίζονται και όλοι ξέρουν πλέον το 1944 ότι η Γερμανία είχε χάσει τον πόλεμο. Συνεπώς και αυτό το φαινόμενο του συλλογισμού έχει και διαφορετικές στιγμές και διαφορετικά κίνητρα και διαφορετικές αποχρώσεις οι οποίες επιβάλλονται να μελετηθούν. Εξήγησα και στην αρχή για ποιο λόγο νομίζω δεν έχει γίνει. Είπα για την περάσπιση του Ιωάννη Ράλη, ο οποίος εμφανίζεται. Είπε την ωραία τη φράση την είπε ο Γιάννης Μεταξάς προηγουμένως που χρησιμοποιεί ο κ. Περνάτος, ότι εμφανίζεται ο Γιάννης Ράλης ως υπέρμαχος του κοινωνικού καθεστώτος να δικάζεται ως δοσύλλογος, αλλά και την ίδια στιγμή την αδυναμία του να ξεφύγει από την αγκαλιά των Γερμανών, όπως όμως και η άλλη πλευρά αδυνατούν να ξεφύγουν από την ατζέντα του ΚΚΕ. Αυτοί που δεν είναι ΚΚΕ, αυτοί που μετέχουν σε αντίσταση, που έχουν αντιστασιακή ατζέντα, που πολεμούν εναντίον των Γερμανών, δεν καταφέρουν να ξεφύγουν από αυτήν την ατζέντα και οδηγούμαστε σε μια σύγκρουση όπου υπάρχουν εγκλωβισμένοι, να το πω έτσι, και από τη μία και από την άλλη πλευρά. Αυτή είναι η τρίτη μου παρατήρηση. Τώρα, η τρίτη μου παρατήρηση είναι ο αναχρονισμός. Ξέρετε, ανάμεσα. Παίρνω συνέχεια από τη δεύτερη. Ανάμεσα στους όρους αντίστασης δοσυλλογισμού υπάρχει ένας τεράστιος ενδιάμεσος χώρος. Πολλοί από εμάς θα αναγνωρίσουν τους γονείς τους εκεί πέρα, τις οικογένειές τους. Εγώ πάω να αναγνωρίσω τη δική μου. Άνθρωποι οι οποίοι ο Αββάς Αιγιές, όταν ξεκίνησε τη Γαλλική Επανάσταση το 1789 με το περίφημο άρθρο του βιβλίου του και σκελετιές ζετά, εξαφανίστηκε ένα χρόνο μετά δύο. Και τον ξαναβρίσκουμε στο διευθυντήριο το 1797, 8 χρόνια μετά. Ερωτήθηκε λοιπόν, εσύ όλα αυτά τα χρόνια τι έκανες? Και τους απάντησε, επέζησα. Λοιπόν, υπήρχε ένας πολύ μεγάλος κόσμος, ο οποίος μέσα στην κατοχή, χωρίς να είναι με τον συλλογισμό, χωρίς να είναι με την αντίσταση απαραίτητος, επέζησε. Αυτοί οι άνθρωποι ερμηνεύτηκαν, ενσωματώθηκαν, χρησιμοποιήθηκαν, εργαλειοποιηθήκαν από τους μέρ και από τους δε, ανάλογα με τη στιγμή και με τις σκοπιμότητες της στιγμής. Ξέρετε, η Ελλάδα δεν είναι η μόνη χώρα στην Ευρώπη που απελευθερώθηκε το 1944 ή 1945 σε συνθήκες εμφυλίου. Πρέπει να υπενθυμίσω ότι η Ιταλία έχει έναν μενόμενο εμφύλιο από το 1943 μέχρι το 1945 τον Απρίλιο. Πρώτα πέφτει το Βερολίνο και ο Χίτλερ και μετά πέφτουν οι τελευταίοι απομείνοντες φασίστες που πολεμάνε στην Ιταλία και όποιοι έχουν ταξιδέψει στην Ιταλική Ήπεθρο πάνω από τον Άρνο και τον Πάδο, θα βλέπετε σε κάθε χωριό, σχεδόν υπαρχοριό, στήλες πεσόντων ποιους φάξαν οι φασίστες, ποιους φάξαν οι κομμουνιστές, οι παρτιζάνοι. Είναι, συνυπάρχουν οι νεκροί και των δύο. Ένας τεράστιος εμφύλιος. Εμφύλιο είχαμε στη Ιουγκοσλαβία. Αλλά εδώ είναι ο μόνος εμφύλιος που γίνεται μεταξύ των νικητών του πολέμου. Το δύο ήταν από εδώ που νίκησαν τον πόλεμο ουσιαστικά. Στη Γαλλία είχαμε 40.000, είμαι προηγουμένως ο Νίκος, ανέφερε το παράδειγμα της αποπετενοποίησης της Γαλλίας, είχαμε, Νίκο, υπολογίζεται 40.000 εκτελέσεις εκτός δικαστικών διαδικασιών. Εκτελούσαν, τους πιάνανε στις πολιτοφυλακές και τους εκτελούσαν. Τέτοιες τόσο μεγάλες αγριότητες δεν νομίζω ότι είχαμε στην Ελλάδα, στην απελευθέρωση. Είχαμε όμως ένα πόλεμο εμφύλιο μεταξύ των νικητών, ο οποίος εξελίχθηκε όχι πλέον με όρους κατοχής, του συλλογισμού, αντίστασης, αλλά με μετακατοχικούς όρους. Με όρους διεκδίκησης της εξουσίας. Και γι' αυτό, ό,τι συνέβη στην κατοχή, με μεγάλη ευκολία ενσωματώθηκε στη μετακατοχική ανάγνωση. Γι' αυτό το κλίμα, όπως είπατε όλοι σας, στη δίκη των δοσυλλόγων, έχει αλλάξει από τη στιγμή της σύλληψης των δοσυλλόγων. Γιατί ζούμε σε μια άλλη πραγματικότητα, με άλλους συσχετισμούς, με άλλα ζητούμενα, με άλλους πρωταγωνιστές. Και ξαφνικά, ο Ιωάννης Ράλης, για να χρησιμοποιήσω την πιο βασικό παιδί, εμφανίζεται να κατηγορείται κατοχικός, τάγματα ασφαλείας, πόσους νεκρούς διώξεις και σχεδόν να αναδικείται σε υπέρμαχο του κοινωνικού καθεστώτος που ήταν προηγουμένοι. Εγώ θα κλείσω εδώ με την έννοια ότι δεν αποδόθηκε νομίζω δικαιοσύνη ούτε προς τη μία ούτε προς την άλλη πλευρά. Κυρίως η Ελλάδα ξαναδιαβάζει τον εαυτό της σε όλα τα προηγούμενα. Τον ξαναδιάβαζε το 1945, τον ξαναδιάβαζε το 1949, τον ξαναδιαβάζει ακόμα και σήμερα.
γι' αυτό χαίρομαι που υπάρχουν τέτοια βιβλία που μας επιτρέπουν να κοιτάμε προς τα πίσω. Νομίζω ήρθε η ώρα να δώσουμε το λόγο στον συγγραφέα, να μας πει κάποιες σκέψεις και παρατηρήσεις. Κύριε Λεβιδάτη, μπορείτε να φτάσετε το βουλίο. Πρέπει από οτιδήποτε άλλο, πριν από οτιδήποτε άλλο, θέλω να ευχαριστήσω τους αγαπητούς φίλους ομιλητές για την πλήρη και αντικειμενική αναφορά και ανάλυση του. Επίσης, να ευχαριστήσω από καρδιάς το εκλεκτό ακροατήριο της σημερινής εκδήλωσης που με τιμά ιδιαίτερα με την παρουσία του. Η πάροδος του χρόνου ευνοεί μια καταδεδομένη αντικειμενική θεώρηση πραγμάτων και καταστάσεων. Σχετικά με τη δίκη των πολιτικών δορυφόρων μπορεί να υποστηριχθεί ότι οι τρεις κατοχικοί πρωθυπουργοί και συνακόλουθα και οι υπουργοί των κατοχικών κυβερνήσεων, καταδικάστηκαν για το αδίκημα της οικειοποιήσεως του υπουργικού αξιώματος, που δεν προβλεπόταν καν από την τότε ισχύουσα νομοθεσία. Εξάλλου, η συμμετοχή σε κατοχική κυβέρνηση δεν ήταν ούτε πολιτικά κατακριτέα πράξη, γιατί η κατεχόμενη χώρα έπρεπε να διαθέτει ελληνική κυβέρνηση. Έτσι, ο ποινικός κολασμός για το τυπικό αδίκημα της συμμετοχής στην κυβέρνηση μετέβαλε το δικαστήριο σε απλό διαπιστωτικό όργανο για ένα αυταπόδεικτο γεγονός με μόνο ουσιαστικό προορισμό την επιμέτρηση και την επιβολή της ποινής. Υπ' αυτή την εκδοχή, η βέβαιη πλέον καταδίκη ήταν όχι μόνο άδικη, αλλά και παράνομη και η δίκη υπήρξε παροδία. Αντίθετα, εκείνο που έπρεπε να γίνει δεν έγινε, λόγω των συνθηκών που επικρατούσαν κατά τη χρονική περίοδο διεξαγωγής της δίκης. Έπρεπε κάθε ένας από τους κατοχικούς πρωθυπουργούς και υπουργούς να κατηγορηθεί, εάν υπήρχε στάδιο επαγγελίας κατηγορίας, και να κριθεί επί τη βάση της πολιτείας και των πράξεων για τις οποίες ήταν υπεύθυνος κατά την άσκηση της υπουργίας του. Κυρίως, να κριθεί ο Τσολάκοβλου για τη συνδικολόγηση του μετόπου, ο Λογοθετόπουλος για την τυχόν συμμετοχή του στην προσπάθεια του εχθρού για την πολιτική επιστράτευση. Η οικονομική κυρίως υπουργή για τις οικονομικές ατασταλίες και τη διασπάθηση του δημοσίου χρήματος. Και ο Ιωάννης Ράλης έπρεπε να δικαστεί και να καταδικαστεί και όχι να αθωωθεί για τη συγκρότηση και τη δράση των ταγμάτων ασφαλείας. Με βάση αυτά τα δεδομένα υπήρξε πράγματι παροδία δίκης η δίκη αυτή των Ελλήνων δοσυλλόγων, που δεν περιποιεί τιμή στην ελληνική δικαιοσύνη. Οι κατηγορούμενοι καταδικάστηκαν και μάλιστα εκ του ασφαλούς λόγω του χαρακτήρα του αδικήματος ως τυπικού για πράξεις που δεν έπρεπε να καταδικαστούν και αθωώθηκαν για τις πράξεις που ήταν ποινικά κολάσιμες. Υπήρξαν και οι δίκες κατά των Γερμανών στρατηγών Πρόγερ και Μίλερ, κατά του Γερμανού τέραρχου Στούντεντ, του στρατηγού Αντρέ και του υπαξιωματικού Φρίτς Σούπερτ. Ο Στούντεν τιμωρήθηκε μόνο με φυλάκιση 5 ετών και μετά ταύτα κατέληξε στρατιωτικό σύμβουλος του Άιζενχάουερ και του Γερμανού καγκελάριου Ραντενάουερ. Ο στρατηγός Αντρέ τιμωρήθηκε σε τετράκιση σόβια. Μετά ταύτα η ποινή του περιορίστηκε σε φυλάκιση 4 ετών. Ο Σούπερ καταδικάστηκε πολλάχι σε θάνατο και η ποινή του εκτελέστηκε στις 22 Οκτωβρίου 1947
στις φυλακές Επταπηγείου Θεσσαλονίκης. Στο βιβλίο γίνεται αναφορά και ανάπτυξη και στη δίκη και καταδίκη του Γερμανού εγκληματία πολέμου Max Werther από το ελληνικό ειδικό στρατοδικείο εγκλημάτων πολέμου σε κάθεξη 25 ετών, που κατέληξε όμως μόνο σε ολιγόμενη φυλάκιση. Τελικά, λόγω των τότε πολιτικών συνθήκων, με νομοθέτημα του Φεβρουαρίου 1959, ανεστάλησαν, ουσιαστικά έπαυσαν, οι διώξεις κατά των εγκληματιών πολέμου. Αγαπητές φίλες και φίλοι, και αγαπητοί φίλοι, δεν επιθυμώ να σας κουράσω περισσότερο. Άλλωστε, οι εκλεκτοί ομιλητές προηγήθηκαν, έδωσαν επαρκή στοιχεία για το περιεχόμενο του βιβλίου. Απομένει κλείνοντας να σας ευχαριστήσω από καρδιάς και να σας διαβεβαιώσω ότι κατά τη συγγραφή του βιβλίου προσπάθησα να τηρήσω κάτω το δυνατόν τους αυστηρούς κανόνες της αντικειμενικότητας και οπωσδήποτε μέσα στα πλαίσια της καλής πίστης. Τις θερμές ευχαριστήσω. Μετά από όλες αυτές τις εξαιρετικές τοποθετήσεις, νομίζω ότι δεν έχετε διαβάσει το βιβλίο, δεν έχετε καμία δικαιολογία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους τους ομιλητές και το κοινό που βρέθηκε εδώ σήμερα κοντά μας. Καλό βράδυ.